Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Είμαι ο Αργυρής ο Μπαγκλέζος, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου των Φίλων του AIT και θα ήθελα την προσοχή σας για τα επόμενα λίγα λεπτά της ώρας για την απονομή του βραβείου Νίκη 2012. Κύριοι Υπουργοί, κύριε Εισαγγελέου Αριουπάγου, κύριοι Πρέσβεις, κύριε Πρόεδρε του AIT, κύριε Πρόεδρε των Φίλων του AIT, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Εκ μέρους του AIT σας καλωσορίζω σε αυτή την ιδιαίτερη εκδήλωση της απονομής του 4ου κατά σειρά βραβείου Νίκη σε ένα παγκοσμίως διακεκριμένο Έλληνα επιστήμονα του εξωτερικού, τον καθηγητή του Πανεπιστημίου Berkeley και διευθυντή του εργαστηρίου Lawrence Berkeley National Laboratory, κύριο Παύλο Αλιβιζάτο. Η φετινή απονομή αποκτά ιδιαίτερη σημασία για δύο κυρίως λόγους. Πρώτον, όσο περισσότερο διαρκεί και βαθαίνει η κρίση στην Ελλάδα, πιστεύω ότι τόσο περισσότερο χρειαζόμαστε να θυμόμαστε λόγους για τους οποίους είμαστε περήφανοι που είμαστε Έλληνες. Και ο κύριος Αλιβιζάτος είναι ένας από αυτούς τους λόγους. Ο δεύτερος λόγος που κάνει την απόψινή εκδήλωση ιδιαίτερη είναι ότι συμπίπτει με τα 10 χρόνια από την ίδρυση του Ιδρύματος. Και θα μου πείτε 10 χρόνια είναι για ένα πανεπιστημιακό ίδρυμα ακόμα σε βρεφική ηλικία, ούτε καν ιδιακή. Παρ' όλα αυτά όμως έχει επιδείξει αξιοθαύμαστη πρόοδο τόσο στην εκπαίδευση όσο και στην έρευνα. Ας αναλογιστούμε τα τελευταία χρόνια μέσα από το Ταμείο Υποτροφιών και Οικονομικής Βοήθειας Σπουδών έχουν δοθεί περισσότερο από 5 εκατομμύρια ευρώ για σπουδές 450 φοιτητών. Αυτό από μόνο του κάνει αντιληπτό το μέγεθος της κοινωνικής προσφοράς σε αυτόν τον τόπο από αυτό το ιδιαίτερο πανεπιστημιακό ίδρυμα. Και να θυμίσω εδώ ότι το AIT φροντίζει να μην στερούνται αυτού του επίπεδου την εκπαίδευση όσοι νέοι την αξίζουν ανεξαρτήτως αν έχουν την οικονομική άνεση να την πληρώσουν ή όχι. Ας παρακολουθήσουμε τώρα ένα σύντομο βίντεο για να πληροφορηθούμε σχετικά με το όραμα του πρωτοποριακού για τη χώρα μας κέντρου αριστείας AIT. Παρακαλώ. Ναι. Είναι ένα καινούριο και ανανεωμένο βίντεο. Λίγο προτζέκτορας μας τα χάλασε με την ανάλυση, αλλά
Είναι δυναμικό όπως είναι το AIT. Λοιπόν, 5 εκατομμύρια ευρώ για σπουδές 450 φοιτητών. Αυτό δεν θα μπορούσε πουδενή να συμβεί χωρίς την υποστήριξη όλων σας και ειδικά των φίλων του AIT, όπου έμπρακτα μέσα από τα βραβεία νίκη και γενικότερα υποστηρίζουν το έργο του Ιδρύματος. Οι φίλοι του AIT ιδρύθηκαν 4 χρόνια πριν, συμμεριζόμενοι το όραμα των ιδρυτών του Ιδρύματος για την ενίσχυση του Ταμείου Υποτροφιών και Οικονομικής Βοήθειας Σπουδών. Με ιδιαίτερη χαρά σας παρουσιάζω τον πρόεδρο των φίλων του AIT, κύριο Θεόδωρο Βενετσάνο. Κύριε Βενετσάνο. Κύριε Υπουργέ, κύριε Εισαγγελέα του Αγίου Παύλου, κύριε Δήμαρχε των Κορινθίων, κύριε Ιδρυτά του AIT, κύριοι καθηγητές των ελληνικών πανεπιστημίων, κυρίες και κύριοι, το Athens Information Technology, το AIT, συμπλήρωσε φέτος 10 χρόνια γόνιμης λειτουργίας. Το AIT είναι επιστημονικό ίδρυμα με εξόχως φιλανθρωπικές ευαισθησίες και κοινωνικές δραστηριότητες. Κατά τη διάρκεια της δεκαετούς του λειτουργίας εφοίτησαν 502 σπουδαστές από 52 χώρες και έχει χορηγήσει 420 υποτροφίες σε σπουδαστές ύψους άνω των 5 εκατομμυρίων ευρώ. Το AIT με το θεσμό απονομής του βραβείου Νίκη έχει βραβεύσει 3 διαπρεπείς Έλληνες επιστήμονες, οι οποίοι διαμένουν στο εξωτερικό και τιμούν την Ελλάδα διεθνώς. Το βραβείο Νίκη είναι εμπνευσμένο από τη νίκη της Σαμοθράκης και το φιλοτέχνησε ο γλύπτης Κώστας Ανανίδας, ο οποίος είναι μεταξύ μας απόψε. Σήμερα τιμούμε τον καθηγητή του Πανεπιστημίου Μπέρκλεϊ, κύριο Παύλο Ελικιζάτο, ο οποίος διαμένει στις ΗΠΑ, είναι διευθυντής του Εθνικού Εργαστηρίου Lawrence του Πανεπιστημίου Μπέρκλεϊ και τον έχουν αποκαλέσει ως έναν εκ των πατέρων της επιστήμης της νανοτεχνολογίας. Το AIT, χάρη στην γενοδορία του ιδρυτή του, κυρίου Σοκράτη Κόκαλη, και τη συνεισφορά όλων ημών που βρισκόμαστε εδώ απόψε, θα συνεχίσει τη λειτουργία του, το φιλανθρωπικό και κοινωνικό του έργο. Σας ευχαριστώ και σας εύχομαι σε όλους υγεία και αρμονία. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Βενετσάνο. Είναι πολύ μεγάλη τιμή για μένα να παρουσιάσω την επόμενη προσωπικότητα. Όχι για τις αθλητικές ή οπαδικές μου προτιμήσεις, οι οποίες φαντάζομαι ότι είναι αυτές που πρέπει να είναι, αλλά γιατί γενιές τώρα η οικογένεια Κόκαλη προσφέρει διαρκώς τα γράμματα και τις επιστήμες σε αυτόν τον τόπο. Δεν αστείευομαι, είναι αλήθεια αυτή. Λοιπόν. Και δεν αναφέρομαι μόνο στο AIT. Αναφέρομαι στο πρόγραμμα Κόκαλη στο Πανεπιστήμιο Χάρβαρντ, το Ίδρυμα Κόκαλη στην Αθήνα, το Κέντρο Νευροχειρουργικής Έρευνας καθηγητής Πέτρος Κόκαλης στον Ευαγγελισμό. Με εξαιρετική τιμή σας παρουσιάζω τον κύριο Σοκράτη Πέτρο Κόκαλη, πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου του AIT. Σας ευχαριστούμε, κύριε Κόκαλη. Πολύ δυνατός ο πρόλογος. Εν πάση περιπτώσει, κύριοι Υπουργοί, κύριοι Εισαγγελέα του Αγίου Παύλου, κύριοι Πρέσβεις, κύριοι καθηγητές των Ελληνικών Πανεπιστημίων, κύριε Πρόεδρε των φίλων του AIT, θέλω να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σήμερα εδώ, που έχει σχέση με την απονομή του βραβείου Νίκη στο διακεκριμένο διεθνώς επιστήμονα καθηγητή του Πανεπιστημίου Μπέρκλεϊ, Παύλο Ελικιζάτο, που συμπίπτει και με τη συμπλήρωση 10 χρόνων από την ίδρυση του AIT. Η σύμπτωση αυτή συμβαίνει σε μια ιστορική καρπή της χώρας, όπου η ελληνική κοινωνία αναζητά σε όλους τους τομείς πρότυπα αριστείας και πρόοδου για τη δημιουργία ελπίδας προς το μέλλον. Έχω εμπιστοσύνη στη θετική πλευρά αυτής της πρωτοφανούς μεταπολεμικής κρίσης,
ότι αυτή θα αποτελέσει μια νέα αφετηρία και είναι μια μοναδική ευκαιρία για να καταστεί ο τόπος αυτός χώρα σύγχρονων προδιαγραφών και μια χώρα δίκαιη για όλους τους πολίτες. Πιστεύω ότι θα προκύψει μια σύγχρονη δημοκρατία που δεν θα έχει σκοπό να βρει την κοινωνική δικαιοσύνη, εξισώνοντας και βολεύοντας τους πολίτες της στο χαμηλότερο σημείο, αλλά θα παρέχει ίσες ευκαιρίες προς όλους για να τους ανυψώνει σε οράματα εξωστρέφειας και δημιουργίας. Αυτή η προσπάθεια απαιτεί τη σοβαρή επένδυση στη γνώση, που θα οδηγήσει στην καινοτομία προαπαιτούμενο για μια σύγχρονη και ανταγωνιστική οικονομία, η οποία θα εξασφαλίσει και τη σταθερή και βιώσιμη ευμάρεια του λαού μας. Αυτός είναι ο δρόμος που ιστορικά ακολούθησαν και οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και είχε σαν αποτέλεσμα να δημιουργηθούν όλες οι προϋποθέσεις στην ανώτατη εκπαίδευση και την έρευνα και να αξιοποιηθούν επιστήμονες του μεγέθους του σημερινού τιμωμένου καθηγητή Παύλου Αλιβιζάτου. Η βράβευσή του με το βραβείο Νίκη έρχεται να προσθεθεί σε μια σειρά μεγάλων διακρίσεων που το έχουν απονεμηθεί διεθνώς για τη συμβολή του στην πρόοδο της επιστήμης της νανοτεχνολογίας. Ο κ. Αλιβιζάτος κατατάσσεται μεταξύ των 5 διαπρεπέστερων επιστημόνων της χημείας στον κόσμο και από ό,τι ακούγεται θα είναι και υποψήφιος ή είναι υποψήφιος και για το βραβείο Νόμπελ. Κάτι που το ευχόμαστε όλοι. Η χώρα μας διαθέτει ένα πρώτης τάξης ανθρώπινο δυναμικό στις επιστήμες και την τεχνολογία. Η ελληνική πολιτεία καλείται επιτακτικά πλέον να ανταποκριθεί στο κάλεσμα των καιρών και να συμβάλλει στη δημιουργία σταθερών υποδομών και ενός υγιού πλαισίου ανάπτυξης της επιστημονικής έρευνας, ώστε όχι μόνο να ανακοπεί η αιμορραγία της μαζικής μετανάστευσης των νέων επιστημόνων μας, αλλά να αρχίσει σύντομα η επιστροφή τους στην Ελλάδα. Η ελληνική οικονομία μπορεί να θεραπευτεί και από την αντιστοίχηση της με την ανώτατη εκπαίδευση της χώρας μας, που δυστυχώς ακόμα παραμένει ζητούμενο. Προς την κατεύθυνση αυτή, η μη κρατική, μη κερδοσκοπική ανώτατη εκπαίδευση μπορεί να συμβάλλει τα μέγιστα και να λειτουργήσει συμπληρωματικά στα δημόσια εκπαιδευτικά μας ιδρύματα. Η κακώς εννοούμενη ανταγωνιστικότητα μεταξύ των δύο, που σκοπίμως προβάλλεται, διαστρεβλώνει την πραγματικότητα και την προοπτική. Εδώ θέλω να επισημάνω ότι στα 10 χρόνια ύπαρξης του ΕΑΕΤ, πρώτη φορά παραβρέστηκε σε μια εκδήλωσή μας ο εν ενεργεία Υπουργός αρμόδιος για τα θέματα παιδείας, ο κ. Κώστας Αρβανιτόπουλος, και θέλω να τον ευχαριστήσω ιδιαιτέρως. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά τους φίλους του ΕΑΕΤ και όλους όσους συνδράμουν στη συνέχεια του έργου του για την αριστεία, την πρόοδο και την καινοτομία. Να τους ευχαριστήσω και για την άψογη διοργάνωση και ιδιαίτερα τον Γενικό μας Διευθυντή, τον κύριο Ζεσιμόπουλο, για την διοργάνωση της 4ης κατά σειρά απονομής του βραβείου Νίκη. Ευχαριστώ πολύ και σας εύχομαι χρόνια πολλά. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Κόκαλη. Εύχομαι το όραμά σας να γίνει πραγματικότητα για την Ελλάδα. Κάθε χρόνο το τιμόμενο πρόσωπο των βραβείων Νίκη το παρουσιάζει ένας επίσημος ομιλητής, αυτό που στα ελληνικά λέμε keynote speaker. Ο επίσημος ομιλητής της φετινής απονομής βραβείου Νίκη, κύριος Σταύρος Δήμας, δεν χρειάζεται ιδιαίτερες συστάσεις. Ο κύριος Δήμας είναι δικηγόρος και πολιτικός και έχει διατελέσει Υπουργός Εξωτερικών, Υπουργός Εμπορίου, Υπουργός Γεωργίας και Υπουργός Βιομηχανίας, Ενέργειας και Τεχνολογίας, καθώς και Επίτροπος Ευρωπαϊκής Ένωσης για το Περιβάλλον. Σας ευχαριστούμε, κύριε Δήμα.
Κυρίες και κύριοι, καταρχήν θέλω να συγχαρώ το Athens Information Technology που συμπλήρωσε 10 χρόνια προσφοράς στην εκπαίδευση, την ανάπτυξη της έρευνας στον χώρο της τεχνολογίας και την διαχείριση της καινοτομίας. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τους Προέδρους των Διοικητικών Συμβουλίων του AIT και των φίλων του AIT για την τιμητική τους πρόσκληση και την ευκαιρία που μου δίνουν να είμαι ομιλητής στη σημερινή εκδήλωση βράβευσης του καθηγητού Παύλου Αλιβιζάτου για τη σημαντική συνεισφορά του στην επιστήμη και την πρωτοποριακή του έρευνα στην νανοτεχνολογία. Για να είμαι ειλικρινής, κύριε καθηγητά, μπήκα στο μέσο του διαδικτύου, στην σελίδα σας και παρακολούθησα μια διάλεξή σας, πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Επίσης είδα όχι μόνο ποιους φοιτητές έχετε και την εξέλιξή τους, αλλά είδα και τα projects με τα οποία ασχολείστε. Και λογικό ήταν εγώ να δώσω έμφαση σε δύο πάρα πολύ σημαντικά. Το ένα είναι για τα φωτοβολταϊκά και για την προσπάθεια να βρείτε άλλα υλικά πλην του πυρητίου, το οποίο είναι σχετικά σπάνιο και ως εκ τούτου ακριβό, ώστε τα φωτοβολταϊκά στο μέλλον από άλλα υλικά να είναι πολύ φθηνότερα, πράγμα το οποίο έχει μεγάλη σημασία και για την ενεργειακή επάρκεια του πλανήτη, αλλά και για την μείωση των ρήπων του διοξιδίου του άνθρακα και ως εκ τούτου την καταπολέμηση κλιματικής αλλαγής. Εκείνο όμως που με εντυπωσίασε ακόμη περισσότερο είναι το δεύτερο project, χωρίς να υποτιμώ όλα τα άλλα τα οποία είδα, για την μετατροπή της ηλιακής ενέργειας σε υγρή μορφή. Αυτό πράγματι θα έχει τεράστιες επιπτώσεις, δεδομένου ότι η ηλιακή ενέργεια μέχρι τώρα έχει διάφορα προβλήματα, μεταξύ των οποίων και την αποθήκευση. Αλλά επίσης μεγάλο μέρος της ενέργειας, του πετρελαίου, το οποίο εξαντλείται, μπορεί να αντικατασταθεί ιδίως για τις μεταφορές μόνο με κάτι το οποίο είναι σε υγρή μορφή. Έχουμε βέβαια και τις μπαταρίες τώρα για τα αυτοκίνητα, αλλά όλα αυτά έχουν τα προβλήματά τους. Κυρίες και κύριοι, τα περιβαλλοντικά προβλήματα που αντιμετωπίζει ο πλανήτης μας οφείλονται σε μεγάλο βαθμό στη συνεχιζόμενη, αλόγιστη χρήση των φυσικών πόρων και την προοδευτική υποβάθμιση και καταστροφή του περιβάλλοντος, σε συνδυασμό με το μη αναστρέψιμο σε μεγάλο βαθμό χαρακτήρα της βλάβης που προκαλείται. Συνδέονται με τα υφιστάμενα πρότυπα παραγωγής και κατανάλωσης και τις κυρίαρχες οικονομικές και κοινωνικές τάσεις που ζημιώνουν το περιβάλλον και εξαντλούν τους φυσικούς πόρους. Όλες οι χώρες του κόσμου θα αντιμετωπίσουν στο μέλλον, αλλά θα αντιμετωπίσουν ακόμη περισσότερο στο μέλλον υψηλές τιμές για τους ενεργειακούς πόρους, περιορισμούς ως προς τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα και ανταγωνισμό για πρώτες ύλες. Το ίδιο βέβαια ισχύει και για την πατρίδα μας, για την Ελλάδα. Πρέπει λοιπόν οι χώρες να υλοποιήσουν τη μετάβαση προς μια οικονομία χαμηλών εκπομπών και χαμηλής χρήσης πρώτων υλών, επενδύοντας στο κεφάλαιο της γνώσης, της επιστήμης και της καινοτομίας που μπορεί να αποτρέψει την καταστροφική κλιματική αλλαγή και να οδηγήσει σε βιώσιμη χρήση των φυσικών πρώτων υλών. Η νανοτεχνολογία θα συμβάλλει σημαντικά στην αντιμετώπιση αυτών των παγκοσμίων και περιβαλλοντικών προκλήσεων, επειδή θα καταστήσει δυνατή την υλοποίηση προϊόντων και διαδικασιών προσαρμοσμένων σε συγκεκριμένες χρήσεις, την εξοικονόμηση πόρων και τη μείωση των αποβλήτων και των εκπομπών ρήπων. Τα μικρότερα, ελαφρύτερα, ταχύτερα και αποδοτικότερα υλικά, κατασκευαστικά στοιχεία και συστήματα που προσφέρει η νανοτεχνολογία είναι δυνατόν να δώσουν λύσεις σε πολλά τρέχοντα προβλήματα. Ανοίγονται έτσι νέες ευκαιρίες για δημιουργία πλούτου και απασχόλησης. Οι εφαρμογές της νανοτεχνολογίας είναι αναρρύθμιτες, ενώ οι θετικές της επιπτώσεις γίνονται ήδη αντιληπτές σε πολλούς τομείς, κατά κύριο λόγο στον οικονομικό τομέα, στη βιομηχανική παραγωγή, αλλά και στο κοινωνικό, παρέχοντας τη δυνατότητα βελτίωσης της ποιότητας του επίπεδου της ζωής μας. Η νανοτεχνολογία
είναι λογική συνέπεια της εξέλιξης, της ικανότητας της επιστήμης και της τεχνολογίας να ερευνά και να εργάζεται σε όλο και μικρότερη κλίμακα. Είναι μια νέα προσέγγιση για την κατανόηση και την άρτια γνώση των ιδιωτήτων της ύλης σε πολύ μικρή κλίμακα, σε νανοκλίμακα. Στο επίπεδο αυτό αποκαλύπτονται καταπληκτικές ιδιότητες της ύλης. Ο χαρακτήρας της νανοτεχνολογίας είναι άκρως διεπιστημονιακός. Αυτό μου κάνει εντύπωση γιατί χρησιμοποιούσατε τον όρο όχι nanotechnology science, αλλά sciences. Και νομίζω ότι έτσι είναι. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή αναγνωρίζει και έχει αναγνωρίσει τις μεγάλες δυνατότητες που υπάρχουν, τα τεράστια ωφέλη από τη χρήση της νανοτεχνολογίας και έχει προχωρήσει στην κατάρτιση εκείνων των νομικών προτύπων που ενθαρρύνουν την ωφέλιμη χρήση της νανοτεχνολογίας. Ταυτόχρονα ενημερώνουν και προστατεύουν τους Ευρωπαίους πολίτες από τις τυχόν απειλές της νανοτεχνολογίας για τη δημόσια υγεία και το περιβάλλον, για τις οποίες γνωρίζουμε λιγότερα από όσα θα επιθυμούσαμε και πιθανόν να μην υπάρχουν και δυσμενείς συνέπειες. Κυρίες και κύριοι, η χώρα μας αντιμετωπίζει σήμερα μια πρωτόγνωρη, βαθιά, δομική και πολύπλευρη κρίση. Γι' αυτό και η έξοδος από αυτήν την κρίση προϋποθέτει πολυετή, επίμονη και συστηματική προσπάθεια. Μια προσπάθεια που θα στηρίξει τις αναπτυξιακές προοπτικές της οικονομίας, διασφαλίζοντας ταυτόχρονα την κοινωνική συνοχή και την προστασία του περιβάλλοντος. Καλούμεστα όλοι αυτές τις κρίσιμες ώρες να δώσουμε έναν αγώνα που είναι ιστορικά αναγκαίο να πετύχει. Τη μάχη να περιορίσουμε τις επιπτώσεις της κρίσης, να βγούμε από την κρίση και την ίδια στιγμή να βάλουμε τις βάσεις για ριζικές αλλαγές σε όλους τους τομείς της δημόσιας ζωής της πατρίδας μας. Σε αυτή την προσπάθεια είναι απαραίτητη η ευρύτερη δυνατή συνεννόηση των πολιτικών δυνάμεων και φυσικά η κινητοποίηση των τεράστιων δυνάμεων που κρύβει ο ελληνισμός της διασποράς. Η οικονομική κρίση που μαστίζει την Ελλάδα σαφώς δεν αφορά μόνο τους εντός των συνόρων Έλληνες. Αφορά όλους τους Έλληνες που ζουν διάσπαρτοι στις 5 υπήρους. Ένα τεράστιο δυναμικό, μια δεύτερη Ελλάδα, αφού σύμφωνα με επίσημα στατιστικά στοιχεία, προσεγγίζει τα 9 εκατομμύρια ομογενείς σε περισσότερες από 140 χώρες. Ένα τεράστιο δυναμικό που δυστυχώς παραμένει αναξιοποιητό. Είναι γνωστό ότι ανάμεσα στους Έλληνες του εξωτερικού συγκαταλέγονται αμέτρητες, διακεκριμένες και ηγετικές προσωπικότητες σε όλους τους τομείς της επιστήμης, της πολιτικής, της οικονομίας, της επιχειρηματικότητας, της τέχνης και του πολιτισμού. Πάντα ήσαν πρόθυμοι και ιδιαίτερα τώρα, τα τελευταία χρόνια και ιδιαίτερα τώρα, έχουν εκφράσει επίμονα την πρόθεση και τη βούλησή τους να συμβάλλουν στην ανάπτυξη της Ελλάδας και να συνδράμουν για την έξοδό της από την κρίση, μεταφέροντας πολύτιμη τεχνογνωσία και εμπειρία και με την επιρροή που ασκούν στη διεθνή κοινότητα. Κυρίες και κύριοι, η διεθνής εικόνα της χώρας μας έχει τρωθεί επικίνδυνα. Αυτό επηρεάζει την ψυχολογία στο εσωτερικό και υπονομεύει την εμπιστοσύνη των εταίρων μας. Οφείλουμε να αλλάξουμε το διεθνές κλίμα για τη χώρα μας και βρισκόμαστε στην αρχή του καλού δρόμου. Να διορθώσουμε τα λάθη μας, αλλά να σταματήσουμε τη μονότονη συνεχή προβολή ό,τι αρνητικού υπάρχει στην Ελλάδα. Να ξεκινήσουμε την προσπάθεια αποκατάσταση της αξιοπιστίας της και να προασπίσουμε την υπόλοιψή της. Να θυμίσουμε στον κόσμο ποια είναι η πραγματική Ελλάδα, τα επιτεύγματα και τη συμβολή της στον παγκόσμιο πολιτισμό. Πρέπει να προβάλλουμε τα θετικά, το ανθρώπινο δυναμικό, τις υποδομές, τη γεωπολιτική της θέση, το γεγονός ότι παραμένει παράγοντας σταθερότητας σε ένα ασταθές περιβάλλον, τις επενδυτικές προοπτικές που διανοίγονται, ιδίως με αυτά τα οποία είπε ο Πρωθυπουργός σήμερα. Θέλω να τονίσω πόσο σύνθετος είναι ο ρόλος που έχει αναλάβει σήμερα η κυβέρνηση, η οποία καλείται με επιμονή και αποτελεσματικότητα να υπερβεί εμπόδια, να κάμψει αγκυλώσεις του παρελθόντος, να ανοίξει νέους δρόμους και κυρίως να καταδείξει με πιστικότητα ότι το τελικό όφελος από την προσπάθεια θα υπερβεί κατά πολύ το κόστος που καλούμεθα να καταβάλουμε στη διαδρομή. Τελειώνοντας,
θα μου επιτρέψετε να σας διαβάσω ένα απόσπασμα από μια επιστολή του μεγάλου μας συγγραφέα και στοχαστή του Νίκου του Καζαντζάκη, που έγραψε κατά τον εμφύλιο πόλεμο το 1948, και τότε η πατρίδα μας περνούσε πολύ δύσκολους καιρούς. Επίκαιρα όσο ποτέ τα όσα έγραψε στην επιστολή του αυτή ο Καζαντζάκης, και από αυτά που έγραψε αντλούμε δύναμη και αισιοδοξία, είναι ένα αντίδοτο στα όσα βιώνουμε σήμερα. «Έχω μονάχα την αγιάτρευτη αγωνία της Ελλάδας», γράφει ο Καζαντζάκης, «που θέλουν να την κρεμίσουν. Μα αυτή είναι αιώνια, το ξέρω καλά, και θα βγει από τη δοκιμασία αυτή γιγαντωμένη. Είμαι βέβαιος πως μεγάλες ψυχές και μεγάλα έργα γίνονται και θα γεννηθούν από το αίμα αυτό και από τα δάκρυα. Ποτέ δεν είχα τόση πίστη και εμπιστοσύνη στη ράτσα μας όπως τώρα. Είναι αιωνίος ο Χριστός που ξανασταυρώνεται για να αναστηθεί. Πρέπει αλήθεια να είμαστε περήφανοι τη σύμπτωση αυτή να γεννηθούμε Έλληνες και συν να νιώθουμε κάθε στιγμή, σε κάθε μας λόγο, πως έχουμε μεγάλη ευθύνη. Γεννηθήκαμε άρχοντες, φοβερή γη και ευθύνη. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Δήμα. Κύριε Υπουργέ της Παιδείας και Θρησκευμάτων, Πολιτισμού και Αθλητισμού, μας τιμά ιδιαίτερα η παρουσία σας στην απονομή του βραβείου Νίκη 2012 σε ένα διαπρεπή Έλληνα επιστήμονα του απόδημου ελληνισμού. Ως Υπουργός Παιδείας της χώρας μας, όπου εδώ αναδείχθηκαν και διέπρεψαν όλα τα θεμελιακά στοιχεία του δυτικού πολιτισμού, στις επιστήμες, στις τέχνες, στη φιλοσοφία, στη ρητορική, στην οικονομία και στην πολιτική, που τόσο πολύ έχουμε ταλαιπωρήσει τα τελευταία χρόνια, εκπροσωπείτε όλους εμάς στην ιστορική στιγμή στην οποία ζούμε. Γι' αυτό και οι φίλοι του AIT ζήτησαν τη θεσμική σας παρουσία στην απόδοση του βραβείου Νίκη 2012. Σας ευχαριστούμε πολύ και παρακαλώ να περάσετε στο θέμα. Κυρίες και κύριοι Υπουργοί, κύριοι Πρέσβεις, κύριε Εισαγγελέα του Αreopagou, εκλεκτοί προσκεκλημένοι. Αποτελεί ιδιαίτερη τιμή και χαρά που βρίσκομαι απόψε εδώ στην εκδήλωση του Athens Information Technology, του AIT, για την απονομή του βραβείου Νίκη για το 2012. Το βραβείο Νίκη, εμπνευσμένο από την νίκη της Σαμοθράκης, καθιερώθηκε το 2009 από το AIT με σκοπό την αναγνώριση των διακεκριμένων Ελλήνων, των διακεκριμένων προσωπικότητων ελληνικής καταγωγής για τη συμβολή τους στην προβολή των ιδεωδών του ελληνισμού και στην προαγωγή των επιστημών και της τεχνολογίας. Καταρχάς, επιτρέψτε μου να συγχαρώ τον πρόεδρο του AIT, τον κύριο Σοκράτη Κόκαλη, τον πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου των φίλων του AIT, τον κύριο Θεόδωρο Βενετσάνο, καθώς και το επιστημονικό δυναμικό του κέντρου για τη δράση του AIT, που φέτος συμπληρώνει 10 χρόνια λειτουργίας, συνδυάζοντας αξιόλογο εκπαιδευτικό έργο με συνεργασίες με πολυεθνικές εταιρείες, με διεθνή ερευνητικά κέντρα, με κορυφαία πανεπιστήμια, ώστε να προσφέρει εκπαίδευση και προηγμένη έρευνα και σε καινοτόμες τεχνολογίες. Επιτρέψτε μου να πω ότι αποδέχθηκα αυτή την ιδιαίτερα τιμητική πρόσκληση και για να τιμήσω έναν διαπρεπή Έλληνα του εξωτερικού και για να τιμήσω το έργο του AIT, που έχει πραγματικά δείξει πρωτοπορία σε αυτόν τον τομέα, αλλά και για έναν επιπλέον λόγο. Γιατί αποτελεί βαθιά μου πεποίθηση ότι πέραν από τον τουρισμό, πέραν από την αγροτική ανάπτυξη, πέραν από την ναυτιλία, πέραν από τον πολιτισμό, ένας βασικός πνεύμονας ενός εθνικού μοντέλου ανάπτυξης για την Ελλάδα πρέπει να είναι η καινοτομία, η τεχνολογία, η μικροτεχνολογία, η νανοτεχνολογία. Αρκεί να κοιτάξουμε γύρω μας και θα δούμε ότι πίσω από κάθε καινοτομία, πίσω από κάθε αλλαγή στην τεχνολογία, βρίσκεται ένας Έλληνας. Πρέπει λοιπόν σε αυτό το τομέα, υιοθετώντας όλη αυτή την πρακτική στην οποία μας έχει δείξει
το AIT που έχει πρωτοπορήσει, να μπορέσουμε να δώσουμε το περιβάλλον αυτό, ώστε όλοι αυτοί οι Έλληνες που έχουν δώσει τέτοιες εξετάσεις στο εξωτερικό να μπορέσουν να βοηθήσουν σε αυτό το νέο αναπτυξιακό μοντέλο. Γι' αυτό είναι μεγάλη τιμή να απονείμω το βραβείο Νίκη για το 2012 σε έναν άξιο Έλληνα επιστήμονα, στον καθηγητή κύριο Παύλο Αλεβιζάτο. Έναν επιστήμονα που με τα επιτέγματά του, με την πρωτοποριακή του έρευνα στην νανοτεχνολογία, τιμάει τον ελληνισμό διεθνώς. Ο κύριος Αλεβιζάτος, ως καθηγητής του Πανεπιστημίου Berkeley της Καλιφόρνια και ως διευθυντής του Lawrence Berkeley National Laboratory από το 2009, βρίσκεται σήμερα στην 5η θέση των 100 κορυφαίων χημικών της δεκαετίας. Έχει λάβει πολυάριθμα βραβεία και διακρίσεις που περιλαμβάνουν μεταξύ άλλων το βραβείο Ernest Orlando Lawrence, το Wolf Prize in Chemistry, το Rank Prize for Optoelectronics Award, το βραβείο του Υπουργείου Ενέργειας των ΗΠΑ και άλλα. Επιτρέψτε μου να απευθυνθώ στον κύριο Αλεβιζάτο προσωπικά, να τον συγχαρώ για την διάκρισή του και για τον τρόπο με τον οποίο υπηρετεί την επιστήμη. Με προσήλωση, με μόχθο, με ήθος. Θερμά συγχαρητήρια από καρδιάς, γιατί μας κάνετε όλους τους Έλληνες υπερήφανους και μας δίνετε ελπίδα για το μέλλον. Την ελπίδα που έχουμε ανάγκη στο μέσον αυτής της τόσο δύσκολης συγκυρίας. Και ιδιαίτερα για τη νέα γενιά, που βιώνει τις επιπτώσεις αυτής της πολύμορφης κρίσης που περνάει η πατρίδα μας. Εμείς από την πλευρά μας εργαζόμαστε σκληρά για να χαράξουμε μια νέα πορεία για το μέλλον. Γνωρίζουμε πέρα από κάθε αμφιβολία ότι ο δρόμος για το μέλλον δεν μπορεί παρά να είναι ο δρόμος της γνώσης, ο δρόμος της δημιουργίας, ο δρόμος της καινοτομίας. Και κάνουμε βήματα, γιατί και στην ελληνική πανεπιστημιακή κοινότητα υπάρχουν θύλακες αριστείας. Και φάνηκε αυτό. Πέραν από την ηχηρή μειοψηφία που προσπαθούσε να κρατήσει τα ελληνικά ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα στην οπισθοδρόμηση, μια συντριπτική πλειοψηφία με μεσοσταθμική συμμετοχή της τάξης του 80-85% εκφράστηκε. Και η έκφρασή της ήταν εκοφαντική. Θέλει η πανεπιστημιακή κοινότητα, η ακαδημαϊκή κοινότητα να προχωρήσουμε μπροστά. Και αυτό κάνουμε. Και μετά την διευθέτηση της διοικητικής μεταρρύθμισης, προχωράμε στο επόμενο βήμα, στον εξορθολογισμό του ακαδημαϊκού χάρτη της χώρας, που θα είναι το δεύτερο σημαντικό βήμα και σε ό,τι μας αφορά, το επόμενο βήμα θα έχει να κάνει με τη σύνδεση των πανεπιστημίων με την έρευνα, την τεχνολογία και την αγορά, όπως έχουν κάνει στην Αμερική, όπως έχουν κάνει στο Ισραήλ, όπως κάνουν στις χώρες της Ευρώπης. Το δικό σας παράδειγμα όμως, κύριε Αλεβιζάτο, αυτήν την περίοδο που η ελληνική κοινωνία δοκιμάζεται σκληρά και αναζητά πρότυπα αριστείας, είναι φωτεινό και μας γεμίζει αισιοδοξία, γιατί αποδεικνύει στην πράξη ότι η πατρίδα μας έχει μέλλον, όσο υπάρχουν άνθρωποι και στο εσωτερικό της χώρας, αλλά και στο εξωτερικό, που αγαπούν τη δουλειά τους, που υπηρετούν την επιστήμη τους, που αριστεύουν. Τέτοια παραδείγματα έχουμε πραγματική ανάγκη. Παραδείγματα ανθρώπων που μας συγκινούν, που μας εμπνέουν, που μας υπενθυμίζουν τις απεριόριστες δυνατότητες, τα ταλέντα και τα αποθέματα δημιουργικότητας του λαού μας. Σας εύχομαι λοιπόν ολόψυχα να συνεχίσετε να απολαμβάνετε τιμητικών διακρίσεων για το έργο σας, αλλά και να αποτελείτε πάντοτε το φωτεινό και το λαμπρό παράδειγμα από σήμερα. Και εύχομαι η επόμενη τιμητική διάκριση να είναι στη Στοκχόλμη. Ο τιμόμενος κύριος Παύλος Αλεβιζάτος κατέχει την καθηγητική έδρα Larry and Diane Bock του Πανεπιστημίου της Καλιφόρνιας στο Berkeley. Η ειδικότητά του είναι νανοκρίσταλλοι και σήμερα βρίσκεται στην 5η θέση των 100 κορυφαίων χημικών της περασμένης δεκαετίας στη λίστα
που έχει καταρτήσει η έγκυρη βιβλιομετρική εταιρεία Thomson Reuters. Ας γνωρίσουμε λίγο καλύτερα τον κύριο Αλεβιζάτο μέσα από τη σύντομη, στο εντυπωσιακό βίντεο το οποίο ακολουθεί. Παρακαλώ το βίντεο. Ξεκίνησε κυριότερα με τον πατέρα μου, ο οποίος ήταν επιστήμονας και ο οποίος όταν ήμουν μικρό παιδί με έπαιρνε τα Σαββατοκύριακα συχνά στο εργαστήριο του. Για μένα φαινόταν σαν ένα παιχνίδι. Από εκείνη τη στιγμή άρχισε το ενδιαφέρον μου για επιστήμη. Όταν έφυγα από το Σικάγο και ήρθα στην Ελλάδα, είχα την ευκαιρία να ζήσω σε δύο πολύ διαφορετικές χώρες με πολύ διαφορετικές συνθήκες. Το γεγονός ότι είμαι Έλληνας με επηρέασε πολύ θετικά στη ζωή μου. Άνοιξε το μυαλό μου να μπορώ να έχω ιδέες διαφορετικές από αυτές που θα είχα χωρίς αυτή την εμπειρία. Τα δύο πανεπιστήμια στα οποία είχα την ευκαιρία να σπουδάσω, το κάθε ένα άφησε σε μένα έναν τρόπο σκέψης, το οποίο το χρησιμοποιώ κάθε μέρα. Στο Πανεπιστήμιο του Σικάγου, οι ιδέες είναι το κυριότερο θέμα με το οποίο ασχολείται. Ενώ το πανεπιστήμιο στο οποίο έκανα το δοκτορά μου, στο Berkeley, είναι ένα πανεπιστήμιο το οποίο έχει την διάθεση να αλλάξει τον κόσμο. Η επιτυχία στην επιστήμη ήρθε διότι προσπάθησα πάρα πολύ να κάνω την καλύτερη επιστήμη που μπορούσα. Όχι διότι είχα την ιδέα ότι θα βγει κάποια επιτυχία από αυτό. Ξεκίνησα απλώς να κάνω την επιστήμη που αγαπούσα. Αισθάνομαι την ίδια ενέργεια και το ίδιο ενδιαφέρον που είχα όταν άρχισα. Η νανοτεχνολογία θα αλλάξει πάρα πολύ τον κόσμο που ζούμε σε θέματα του περιβάλλοντος, ενεργείας και υγείας. Θα μπορέσουμε να δούμε κύτταρα που έχουν καρκίνο όταν είναι 2-3 κύτταρα, αντί να τα βλέπουμε όταν έχουν γίνει πολύ πιο μεγάλα. Σε αυτή τη στιγμή αυτό που με συναρπάζει είναι η δουλειά μου στην ηλιακή ενέργεια. Θέλουμε να φτιάξουμε μια καινούρια τεχνολογία που θα είναι πιο φτηνή και θα έχει καλύτερη εφαρμογή. Έχω πολλές ιδέες για αυτό το θέμα. Κάθε φορά που αρχίζω ένα καινούριο θέμα, πιστεύω πως ίσως αυτή τη φορά θα είναι η ευκαιρία να κάνουμε την πολύ μεγάλη έβριση. Αυτό το αγαπώ, αυτή την ευκαιρία να βρούμε κάτι καινούριο. Θέλω πάρα πολύ η επιστήμη να έχει εφαρμογή στην κοινωνία και να κάνει κάτι πολύ καλό για τον κόσμο. Η κρίση που έχει τώρα η Ελλάδα με έχει στενοχωρήσει πάρα πολύ. Παρόλο ότι είναι πάρα πολύ δύσκολα σε αυτή τη στιγμή, υπάρχει ένα μέλλον εκεί, το οποίο μπορούμε να το φτιάξουμε, το οποίο θα είναι πολύ πιο θετικό. Και ελπίζω πως θα μπορέσουμε όλοι μαζί να φτιάξουμε αυτό το μέλλον. Κύριε Υπουργέ, κύριε Δήμα, κύριε Κόκαλη, κύριε Βενετσάνο, παρακαλώ ελάτε στο βήμα. Κυρίες και κύριοι, με ιδιαίτερη χαρά και τιμή καλώ τον καθηγητή του Berkeley, κύριο Παύλο Αλεβιζάτο, να παραλάβει τον Υπουργό Παιδείας, κύριο Κωνσταντίνο Αρμανιτόπουλο, το βραβείο Νίκη 2012. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Αλεβιζάτο.
Κύριοι Υπουργοί, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ θερμά για το βραβείο Νίκη που μου απονέμεται ως αναγνώριση των έργων που έχω κάνει με μεγάλο αριθμό διδακτορικών και μεταδιδακτορικών φοιτητών στο Berkeley. Είναι για μένα μια ιδιαίτερη τιμή, καθώς μου δίνει την ευκαιρία να ευχαριστήσω τόσους πολλούς ανθρώπους εδώ στην Ελλάδα, οι οποίοι, όντας μικρό παιδί, με βοήθησαν να μεγαλώσω και να μορφωθώ, θέτοντας τα θεμέλια για τις επιτυχίες που ακολούθησαν. Θέλω να ευχαριστήσω τον Πέτρο Αλιβιζάτο, ο οποίος ήταν σε ένα σημείο ο κηδεμόνας μου, σε μια οικογενειακή κρίση. Θέλω να ευχαριστήσω τη Ρεγκίνα Αλιβιζάτο, την αδελφή μου, η οποία υπήρξε συνομότης μου στα εφηβικά μας χρόνια, εδώ στην Ελλάδα. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τη σύζυγό μου, την Νικόλ, και τις δύο κόρες μου, την Κλάρα και η Στέφανη. Δυστυχώς έχουν εξετάσεις και οι δύο κοπέλες και δεν μπορούσε η οικογένεια να έρθει μαζί μου σήμερα. Θα σας πω λίγα λόγια για την νανοτεχνολογία, αλλά αν έχετε ερωτήσεις, θα σας αναφέρω στον κύριο Δήμα, διότι το εξήγησε τόσο καταπληκτικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που κάνετε τη μελέτη που κάνετε. Ήταν ιδιαίτερα ακριβή. Από τα μέσα της δεκαετίας του 1980 έχω αφιερώσει το μεγαλύτερο μέρος των ερευνητικών μου προσπαθειών στο πεδίο της νανοεπιστήμης. Όπως πολλά τα οποία θεωρούμε νέα, πραγματικά μπορούμε να αναζητήσουμε τις ρίζες της νανοεπιστήμης στον αρχαίο χρόνο. Ο Δημόκριτος πρώτος συνέλαβε την ιδέα των ατόμων με ένα περήφανο νοητικό πείραμα που ονομάζεται διαδοχική σχήση. Φαντάστηκε ο Δημόκριτος ότι θα πάρει ένα κομμάτι χρυσό και θα το σπάσει στα δύο. Συμπέρασε ότι αυτά τα δύο κομμάτια χρυσού θα είναι ταυτόσιμα, υπό την έννοια ότι η φύση τους ουσιαστικά θα διατηρούταν. Ο Δημόκριτος αντέλαβε ότι αν αυτή η διαδικασία την έκανε ξανά και ξανά και ξανά, θα κατάφερε σε κάποιο σημείο να φτάσει ένα κομμάτι τόσο μικροσκοπικό μέχρι το άτμητο ή το επωνομαζόμενο άτομο. Η νανοεπιστήμη ασχολείται με τις ιδιότητες εξαιρετικά μικροσκοπικών κρυστάλλων, τέτοιων που απαρτίζονται από 200 ή 100 ή 50 άτομα. Κρύσταλλα που θα μπορούσαν να προέλθουν από την διαδοχική σχήση του Δημόκριτου ή απευθείας από την σύνθεση από άτομα όπως την κάνουμε σήμερα. Εν τέλει, όλοι οι μικροσκοπικοί αυτοί κρύσταλλοι είναι τόσο μικροί που όλες οι εγγενείς τους ιδιότητες εξαρτώνται πλέον από το μέγεθος του κρυστάλλου και η μελέτη των μεταβαλών των ιδιοτήτων των νανοκρυστάλλων με το μέγεθός τους είναι το έργο της ζωής μου. Πάρτε ένα παράδειγμα. Ένα μικροσκοπικό νανοσκοπικό κρύσταλλο λιώνει ή τίκεται σε μια πολύ χαμηλότερη θερμοκρασία από ένα κανονικό μεγάλο κρύσταλλο. Αυτό γίνεται διότι ο κρύσταλλος συγκροτείται από πολύ λιγότερα άτομα. Αυτή η ταπείνωση της θερμοκρασίας τήξης αποτελεί ένα νόμο αναλογίας, όπως ονομάζεται. Η σημασία αυτού του νόμου έγκυται στο ότι μπορούμε να παρασκευάσουμε νανοκρύσταλλα σε σχετικά χαμηλές θερμοκρασίες.
Βλέπω εδώ ορισμένα όμορφα διαμάντια που στολίζουν μερικούς και μερικές από εσάς. Άρα εσείς λοιπόν θα ξέρετε ένα νόμο αναλογίας. Ένα διαμάντι διπλασίου το μέγεθος κοστίζει τετραπλάσια στην τιμή. Ας το πάρουμε τώρα, και αυτό γίνεται διότι σπανίως ένα διαμάντι είναι τέλειο και όσο μεγαλύτερο το διαμάντι, τόσο λιγότερο πιθανό να είναι τέλειο, άρα τόσο πιο ακριβό. Ας το πάρουμε τώρα αντίστροφα. Όσο μικρότερο το κρίσταλο, τόσο πιο πιθανό να είναι τέλειο. Απολύτως άψογοι μικροσκοπικοί νανοκρίσταλλοι μπορούν όντως να παρασκευαστούν με πολύ χαμηλό κόστος σε χρόνο και ενέργεια. Για τον λόγο αυτό, στο μέλλον, υψηλής αξίας προϊόντα θα μπορούν να παρασκευαστούν με χαμηλό κόστος χρησιμοποιώντας νανοκρίσταλλα. Επιτρέψτε μου να σας δώσω λίγα γρήγορα παραδείγματα από τα έργα μας. Νανοκρίσταλλοι διαφορετικών χρωμάτων χρησιμοποιούνται σήμερα σε βιοιατρικές απεικονίσεις, προσφέροντας πληροφορίες για τον καρκίνο στα πρώινα διαγνωστικά στάδια. Οι νανοκρίσταλλοι παίζουν επίσης σημαντικό ρόλο στις μπαταρίες και τις τεχνολογίες αποθήκευσης ενεργείας. Μελλοντικές τεχνολογίες ηλιακής ενέργειας πιθανόν να βασίζονται επίσης σε νανοκρίσταλλες. Αυτά τα λίγα παραδείγματα καταδείκνουν κάτι πολύ σημαντικό για μένα προσωπικά που έμαθα από τα πρώτα μου χρόνια εδώ στο σχολείο, σε αυτήν εδώ την πόλη, στο Κολέγιο Αθηνών. Είναι μία υπέροχη εμπειρία να μαθαίνεις καινούρια πράγματα και να μετέχεις στη χαρά της ανακάλυψης. Και η ανακάλυψη έχει ακόμα μεγαλύτερο νόημα όταν βοηθάει στη βελτίωση της κοινωνίας. Για τον λόγο αυτό, έχοντας μάθει πώς να παρασκευάζω λεπτομερώς ελεγχόμενα νανοηλικά και πώς να ερευνήσω τις ιδιότητές τους, έχω κατά τη διάρκεια της καριέρας μου επίσης προσπαθήσω όσο περισσότερο μπορώ να αναπτύξω εφαρμογές που θα ωφελήσουν την ανθρωπότητα, ιδιαίτερα σε περιοχές που σχετίζονται με την ανανεώσιμη ενέργεια και την ανθρώπινη υγεία. Σήμερα, όπως εσείς, θλίβομαι για την πολύ αγαπημένη μας Ελλάδα, που αντιμετωπίζει μια πολύ βαθιά κρίση. Από τις δικές μου εμπειρίες, μεγαλώνοντας και ζώντας εδώ πριν δεκαετίες, πιστεύω ότι η Ελλάδα μπορεί να γίνει για ακόμα μια φορά ένας τόπος οικονομικής ευημερίας και καινοτομίας. Δεν μπορώ εγώ να σας δείξω τον ακριβό δρόμο, νιώθω όμως ότι υπάρχει ένα λαμπρό μέλλον, ιδίως εάν η ελληνική κοινωνία αναπτυχθεί δίνοντας έμφαση σε μερικές θεμελιώδεις αρχές. Οπωσδήποτε μεταξύ αυτών θα πρέπει να είναι η αφοσίωση στην εκπαίδευση και στην επιστήμη και στον στόχο της ανάπτυξης μιας οικονομίας βασισμένη στη γνώση, όπου η πρόοδος στην βασική επιστήμη θα συνδέεται επίσης με κοινωνικά ωφέλη και οικονομική ανάπτυξη. Πιστεύω ότι μια οικονομία στο μέλλον εδώ στην Ελλάδα μπορεί να έχει 4 θεμέλια. Τα 2 παραδοσιακά, με το ναυτικό και τον τουρισμό, αλλά επίσης με το αγροτικό συναργεμένο με υψηλή βιοτεχνία, αλλά επίσης με ένα 4ο υψηλής τεχνολογίας που έχει ως σκοπό
την οικολογία και την ανανεώμενη ενέργεια. Το AIT, το Athens Information Technology, το AIT, το οποίο με έχει ιδιαιτέρως τιμήσει απόψε με αυτό το βραβείο, θα είναι ένας σημαντικός συντελεστής στην οικοδόμηση αυτής της μελλοντικής Ελλάδας. Θέλω τώρα να σας ευχαριστήσω για την εξαιρετική τιμή που μου έχετε κάνει και να απευθύνω σε όλους σας εδώ τους πιο θερμούς μου χαιρετισμούς φιλίας και ελπίδας. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε κύριε Λεβιζάτο. Σας ευχαριστούμε όλους σας για την παρουσία σας απόψε σε αυτή τη λαμπρή τελετή. Και μιας και απέχουμε λιγότερο από 10 μέρες από τα Χριστούγεννα, σας εύχομαι ολόψυχα καλές γιορτές και καλή χρονιά. Καλή συνέχεια σας.